Σήμερα βρισκόμαστε στο γραφείο του διδάκτορ Πανεπιστημίου του κυρίου Βασίλη Μπαρμπούνη, ογκολόγου παθολόγου, όπου θα κάνουμε μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση για θέματα που αφορούν όλες τις γυναίκες, κυρίως για την πρόληψη και θεραπεία του καρκίνου του μαστού. Σήμερα λοιπόν ξεκινάμε κάποια ενημερωτικά βίντεο με τον κύριο Μπαρμπούνη Βασίλειο, ογκολόγο παθολόγο, διδάκτορ του Πανεπιστημίου Αθηνών, ο οποίος είναι διευθυντής στην τρίτη ογκολογική κλινική του νοσοκομείου Μετροπόλιταν Πειραιά. Καλησπέρα, γιατρέ. Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ πολύ που ήρθατε στο χώρο μας. Είναι τιμή μας. Για να συζητήσουμε μερικά ενδιαφέροντα και θα έλεγα κέρια και φλέγοντα θέματα που αφορούν όλους μας, αλλά ιδιαίτερα τις γυναίκες. Συμφωνώ. Το θέμα λοιπόν σήμερα είναι η πρόληψη, η θεραπεία και η έγκαιρη διάγνωση του καρκίνου του μαστού. Πολύ ωραία. Πραγματικά είναι ένα σοβαρό πρόβλημα, το οποίο όμως, εάν έγκαιρα το αντιμετωπίσουμε, εάν το ανακαλύψουμε σε πολύ πρώιμα στάδια, έχουμε πολλές πιθανότητες και ελπίδες να κάνουμε καλά την ασθενή μας ή να προλάβουμε να μην εξελιχθεί η νόσος της. Ωραία. Από ποια ηλικία πιστεύετε ότι πρέπει να ξεκινήσει η πρόληψη μιας γυναίκας, συνήθως? Για το γενικό πληθυσμό νομίζω ότι η κατάλληλη ηλικία είναι στα 40 έτη. Πρέπει να κάνουμε μία μαστογραφία αναφοράς και στη συνέχεια σε τακτά περιοδικά διαστήματα, άλλοτε σε ετήσια βάση ή ανάλογα με το πρωτόκολλο αναδιετία όσο περνάνε τα χρόνια. Πρέπει να επαναλαμβάνουμε τη μαστογραφία και φυσικά η μαστογραφία συνεπικουρείται από το υπερηχογράφημα και την ελαστογραφία, αλλά μεγάλη σημασία έχει και η αυτοψηλάφιση, η αυτοεξέταση της γυναίκας σε τακτά χρονικά διαστήματα ανάλογα με τον καταμήνιο κύκλο της περίοδου της, η οποία δεν θα βάλει βέβαια έγκαιρα τη διάγνωση, αλλά θα την οδηγήσει στο να γνωρίζει πολύ καλά το σώμα της και να ανακαλύψει τυχόν ανομαλίες για τις οποίες θα πάει στον κατάλληλο γιατρό. Μάλιστα. Μεγάλη σημασία, εκτός από τη μαστογραφία, έχει και η ετήσια εξέταση από μαστολόγο. Δηλαδή δεν πρέπει να επαναπαυόμαστε ότι βγάλαμε μόνο τη μαστογραφία μας έγραψαν κάτι και όλα τελειώνουν εκεί, αλλά η μαστογραφία συνδυάζεται με την ψηλάφιση και το ιστορικό από έναν κατάλληλα εκπαιδευμένο γιατρό. Πολύ ωραία. Μερικές ομάδες όμως ανθρώπων, πολιτών, πρέπει να ελέγχονται με διαφορετικό πρόγραμμα. Τέτοιες είναι οι γυναίκες που είναι φορείς του BRCA1 και του BRCA2, γονιδίου, γυναίκες οι οποίες έχουν διαγνωσμένο κληρονομούμενο καρκίνο του μαστού στην οικογένεια, οπότε εκεί αλλάζει, όπως επίσης εάν χρειαστεί σε γυναίκες οι οποίες είναι μικρότερης ηλικίας, η μαστογραφία λόγω του πυκνού μαστού χάνει τη διακριτική της ευχέρεια και σε αυτή την περίπτωση είναι αναγκαίο να κάνουμε υπερηχογράφημα και μαγνητική μαστογραφία. Η μαγνητική μαστογραφία αποτελεί ένα σπουδαίο όπλο, αλλά δεν είναι για μαζικό πληθυσμιακό έλεγχο, δηλαδή να ελέγξουμε όλους τους ανθρώπους, είναι για ορισμένες περιπτώσεις. Επικουρικά και η μαστογραφία έχει κάνει άλματα και ένα τέτοιο βήμα προόδου είναι η τομοσύνθεση, η οποία λαμβάνοντας χαμηλής δόσεως πολλές μαστογραφίες στη σειρά, παίρνουμε μία, ας το πούμε έτσι, τρισδιάστατη εικόνα του μαστού, με αποτέλεσμα να ελαττώνονται τα ψευδώς αρνητικά και τα ψευδώς θετικά αποτελέσματα. Δηλαδή, να μην μας ξεφεύγουν όγκοι όπου υπάρχουν, αλλά να μην στέλνουμε και τις γυναίκες για αχρίαστες βιοψίες όπου δεν υπάρχει πραγματική ανάγκη. Μάλιστα. Ήθελα να ρωτήσω, πολλές γυναίκες, σε πολλές μάλλον γυναίκες επικρατεί μία αντίληψη ότι η μαστογραφία είναι επιβλαβής και δεν πρέπει να υποβάλλουμε σε αυτή την εξέταση. Ισχύει αυτό? Σωστά. Η μαστογραφία είναι ακτινοβολία.
η αθροισμένη δόση της ακτινοβολίας μπορεί να αποβεί επικίνδυνη. Αλλά μία μαστογραφία, δηλαδή η ακτινοβολία που παίρνουμε σε μία μαστογραφία, είναι περίπου όση παίρνουμε και σε ένα υπερατλαντικό ταξίδι. Αν κάνουμε δηλαδή ένα ταξίδι Αθήνα-Τορόντο, παραδείγματος χάρη, έχουμε πάρει την ίδια ακτινοβολία με την ακτινοβολία που πήραμε στη μαστογραφία. Οι πολλές μαστογραφίες, οι άκερες, ενδεχομένως να βοηθούν, να δημιουργούν πρόβλημα. Όμως, το συνολικό άθροισμα των ανθρώπων που βοηθούνται σε σχέση με εκείνους οι οποίοι αντιμετωπίζουν πρόβλημα από τη μαστογραφία είναι συντριπτικά υπέρ της βοήθειας. Είναι συντριπτικά θετικό. Άρα πρέπει να το έχουμε κατά νου, αλλά δεν είναι λόγος να μην υποβαλόμεθα στη μαστογραφία. Μάλιστα. Μετά τον έλεγχο με τη μαστογραφία, πολλές γυναίκες συνηθίζουν να μην πηγαίνουν τη μαστογραφία σε έναν εξειδικευμένο γιατρό, ογκολόγο, μαστολόγο, αλλά να τη δείχνουν στο γυναικολόγο τους. Αυτό είναι καλό ή λάθος? Να σας πω, και ο γυναικολόγος είναι ένας εξαίρετος επιστήμον. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία γι' αυτό και μπορεί να αντιμετωπίσει το οποιοδήποτε πρόβλημα. Όμως είναι καλύτερα να βλέπει αυτός ο οποίος έχει εξειδικευθεί για αυτή τη δουλειά. Γιατί χρειάζεται η υψηλάφιση, χρειάζεται η λήψη του ιστορικού, χρειάζονται πολλά πράγματα για τα οποία έχει εκπαιδευτεί ο χειρουργός του μαστού. Άρα αυτός είναι ο πλέον κατάλληλος για να ολοκληρώσει τον έλεγχο μιας γυναίκας. Επίσης αυτό, αν έχει εκπαιδευτεί κατάλληλα, μπορεί να το κάνει και ο γυναικολόγος. Αλλά όχι ο γυναικολόγος ο οποίος ασχολείται μόνο με το κετούς να κάνει και αυτό. Ο εκπαιδευμένος αναμφισβήτητα. Μάλιστα. Γιατρέ, μία άλλη ερώτηση. Εάν κάποια γυναίκα στη μαστογραφία υπάρξει ένα έβριμα, τις περισσότερες φορές χρειάζεται αφαίρεση του μαστού ή χρειάζεται τοπική αφαίρεση του ευρήματος, συνήθως τι κάνουμε? Γιατί οι περισσότερες γυναίκες έχουν το φόβο ότι θα χάσουν το μαστό τους. Ναι, αυτός ο φόβος πλέον δεν υφίσταται, διότι η χειρουργική επέμβαση που γίνεται είναι διατήρησης του μαστού. Και όλη η πρακτική μας και ένα πολύ μεγάλο μέρος της έρευνας κατατείνει σε αυτό, να ελαττώσει τις μη αναγκαίες μαστεκτομές, αλλά και να ελαττώσει και να βελτιώσει το αισθητικό αποτέλεσμα. Δεν θέλουμε οι γυναίκες να χάνουν το μαστό τους. Αντίθετα, κάνουμε οτιδήποτε για να το διατηρήσουν. Μερικές φορές οι τεχνικές, είτε οι χειρουργικές, είτε της πλαστικής χειρουργικής, είτε οι επανορθωτικές, είναι τέτοιες που μας δίνουν καλύτερα αισθητικά αποτελέσματα από πριν. Άρα δεν υφίσταται κανένας τέτοιος κίνδυνος. Μόλις έχουν μία αμφιβολία για το αποτέλεσμα της μαστογραφίας, πηγαίνουν στον κατάλληλο γιατρό και εκείνος αποφασίζει αν αυτό που χρειάζεται είναι μόνο η παρακολούθηση, αν χρειάζεται περαιτέρω έλεγχος ή αν είναι αναγκαία να γίνει μία βιοψία με βελόνα ή είναι αναγκαία να γίνει μία ανοιχτή βιοψία. Οπότε θα έχουμε και την οριστική διάγνωση. Τα πιο πολλά από τα ευρήματα είναι καλοήθη. Τα πιο πολλά από τα ευρήματα είναι καλοήθη. Τα ολιγότερα μπορεί να κρύβουν κάποια κακοήθεια. Άρα δεν πρέπει να φοβόμαστε, αλλά πρέπει να είμαστε τολμηροί και γρήγοροι. Μάλιστα. Και αν το έβριμα είναι κακοήθη, μετά η γυναίκα υποβάλλεται σε χημειοθεραπείες με τις όποιες μετά παρενέργειες. Συνήθως. Μόλις διαπιστωθεί τι είναι, και αυτό τις πιο πολλές φορές γίνεται με βιοψία με κόπτουσα βελόνι, όχι δηλαδή ανάρρωση μόνο κυτάρων, αλλά βιοψία με βελόνι, τότε προγραμματίζεται ποια στρατηγική θα ακολουθήσουμε για την ασθενή μας. Μπορεί είτε να οδηγηθεί άμεσα στο χειρουργείο, αφού γίνει πρώτα η σωστή σταδιοποίηση, είτε
να λάβει θεραπεία, χημειοθεραπεία πρώτα ή ορμονοθεραπεία και εν συνεχεία να οδηγηθεί στο χειρουργείο. Πρέπει να κάνουμε σε κάθε περίπτωση τα σωστά βήματα, τα οποία είναι συγκεκριμένα και κοινά για όλο τον κόσμο. Άρα, ο καλός γιατρός αυτό πρέπει να κάνει στην ασθενή του. Τα σωστά βήματα που είναι παραδεδεγμένα και αποδεδειγμένα σε όλο τον κόσμο. Γιατρέ μου, μια γυναίκα ψηλαφίζεται μόνη της και ανακαλύπτει κάτι, την ανησυχεί και είναι πρωτόγνωρο για το σώμα της. Αυτή τη στιγμή την πιάνει πανικός, φοβάται, τρέχει ή πάει με το χρόνο της και κάνει την εξέτασή της? Πολύ ωραία ερώτηση. Γενικώς δεν πρέπει να υπάρχει πανικός. Πρέπει να υπάρχει μόνο συνειδητοποίηση και να κάνουμε τα κατάλληλα βήματα. Άρα, εάν ψηλαφίσει κάτι το οποίο δεν υπήρχε εκεί και αυτή είναι γνώση που την έχει αποκτήσει με την αυτοεξέταση που είπαμε, ότι όταν είναι στο μπάνιο πρέπει να εξετάζει με μία ορισμένη μέθοδο και τους δύο μαστούς με σαπουνάδα, με ελαφρά σαπουνάδα. Όταν ανακαλύψει λοιπόν κάτι, τότε πρέπει να πάει στον μαστολόγο της. Αυτός μπορεί να την καθησυχάσει ή μπορεί να της ζητήσει μία σειρά από επιβεβαιωτικές ή μη επιβεβαιωτικές εξετάσεις. Κατά συνέπεια δεν χρειάζεται πανικός, γιατί όπως είπαμε τα πιο πολλά ευρήματα δεν είναι κακοήθη. Ο μαστός είναι ένα όργανο που το έχει δώσει ο Θεός για να μπορούμε να μεγαλώνουμε τα παιδιά μας και επομένως υπόκειται όπως όλο το σώμα και αυτός σε πολλές αλλαγές. Εξάλλου αυτός είναι το πλεονέκτημα ή το μειονέκτημα σχεδόν κάθε μήνα να αλλάζει για να προετοιμάζεται για τη γαλουχία. Άρα ποτέ δεν θα είναι ίδιος με την προηγούμενη μέρα. Γι' αυτό δεν πρέπει να πανικοβαλόμαστε, αλλά πρέπει να εξετάζουμε με σοβαρότητα τα ευρήματά μας. Επομένως, όταν ανακαλύψουμε κάτι δεν το αμελούμε, γιατί υπάρχουν γυναίκες οι οποίες έχουν όγκους εξελκωμένους, δηλαδή που τρέχει αίμα, που έχει φτάσει στο δέρμα για χρόνια και είτε ντρέπονται, είτε αμελούν, είτε φοβούνται να αντιμετωπίσουν τη διάγνωση. Αυτό είναι ισοδύναμο της αυτοκτονίας. Εμείς, εάν βρούμε κάτι, πρέπει αμέσως να πάμε και να πάρουμε την κατάλληλη συμβουλή. Τώρα, εάν σε μία τυχαία μαστογραφία ανακαλύψουμε κάτι, αυτό το κάτι δεν σημαίνει, δεν είναι καταδικαστική απόφαση, αυτό το κάτι μπορεί να είναι κάτι αθώο. Άρα πρέπει να θυμόμαστε πρώτον ότι η μαστογραφία, όπως όλες οι εξετάσεις, έχει ένα ποσοστό ψευδός θετικών αποτελεσμάτων και έχει και ένα ποσοστό ψευδός αρνητικών αποτελεσμάτων. Άρα εμείς πρέπει να φροντίζουμε να επιβεβαιώνουμε το έβριμα και ακόμα περισσότερο να μπορούμε να βρίσκουμε ακριβώς την φύση του. Δηλαδή μπορεί να είναι μια κίστη, μπορεί να είναι ένα θύλωμα, μπορεί να είναι ένα υμνοαδένομα, μπορεί να είναι ένας φυλλοειδής όγκος, μπορεί να είναι ένα καρκίνωμα στη γέννησή του. Άρα όλα αυτά είτε μπορεί να είναι μια προκαρκινική κατάσταση. Όλα αυτά λοιπόν πρέπει με σοβαρότητα και ψυχραιμία να τα αντιμετωπίζουμε και να μην πανικοβαλόμαστε, αλλά ούτε και να κρυβόμαστε. Το κρύψιμο από τον εαυτό μας και από την πραγματικότητα είναι το χειρότερο. Γιατρέ, πέστε μου, πολλές γυναίκες δεν θέλουν όταν γίνουν μητέρες να θυλάσουν για διάφορους λόγους, είτε αισθητικής ή φοβούμενες ότι κάτι μπορεί να μην πάει καλά. Είναι αλήθεια ότι ο θυλασμός προφυλάσσει από τον καρκίνο του μαστού? Ο θυλασμός και η πρώτη τελειόμενη κοίηση, όσο το δυνατόν δηλαδή νωρίτερα, προφυλάσσουν τους ανθρώπους από τον καρκίνο του μαστού. Η πρώτη τελειόμενη κοίηση βοηθάει μαζί με το θυλασμό σαφώς στη γυναίκα ώστε να έχει μεγαλύτερη πιθανότητα να μην νοσήσει. Δηλαδή έχει λιγότερη πιθανότητα να νοσήσει.
όχι, δεν την μηδενίζει, αλλά την προστατεύει. Επομένως, πρέπει ατυχώς οι γυναίκες στη σημερινή εποχή με τον δυτικό τρόπο ζωής, που επιβάλλει πρώτα να γίνει η καριέρα και μετά όλα τα υπόλοιπα, αφήνουμε την μητρική μας ιδιότητα για το τέλος, όταν πια έχουν περάσει πολλά χρόνια και αυτό έχει τα ορατά του αποτελέσματα. Αντίθετα, εάν είχαμε παιδιά σε μικρότερη ηλικία με θυλασμό, τότε αυτό θα τις προστάτευε θετικά. Επομένως, το αντίθετο ισχύει από το φόβο τους. Μάλιστα. Και όχι αυτό που νομίζουν. Μάλιστα. Η κληρονομικότητα τώρα, πόσο ρόλο παίζει στο να πάθει μία κοπέλα καρκίνο, αν είχε η μαμά της, η θεία της, η αδερφή της? Πολύ σωστά. Ο καρκίνος του μαστού είναι μία γονιδιακή νόσος, είναι μία γενετική νόσος. Βεβαίως παίζουν ρόλο και πολλές επιγενετικές αλλαγές, τις οποίες αν μας δοθεί χρόνος θα τις πούμε μία άλλη φορά. Είναι όμως γονιδιακή. Εάν κάποιος από τους γονείς, είτε η μητέρα είτε ο πατέρας, είτε κάποιος από τους στενείς συγγενείς πρώτου βαθμού, από τη μητέρα ή τον πατέρα, έχουν νοσήσει, τότε υπάρχει η πιθανότητα το παιδί είτε θύλι είτε άρεν, δηλαδή είτε αγόρι είτε κορίτσι, να κληρονομήσει ένα γονίδιο το οποίο είναι υπεύθυνο για τον κληρονομούμενο καρκίνο. Και αν είναι κορίτσι μπορεί να βγει κληρονομούμενος καρκίνος του μαστού, αν είναι αγόρι να βγει κάποιο άλλο νεόπλασμα. Επομένως κινδυνεύουν και τα δύο φύλλα. Εάν ξέρουμε ότι η μητέρα ή ο πατέρας φέρει το γονίδιο, τότε πρέπει να παραπέμψουμε το παιδί ή τον ενήλικα, οποιονδήποτε, σε κέντρο συμβουλευτικής γενετικής για να τον ενημερώσει τι κινήσεις και τι προφυλάξεις μπορεί να πάρει. Μάλιστα. Τώρα τελευταία... Επομένως, ένα μερίδιο από το μεγάλο μέρος των καρκίνων είναι σποραδική, δηλαδή τυχαίοι. Ένα μερίδιο, περίπου 20%, είναι οικογενείς, δηλαδή συμβαίνουν πολλά περιστατικά σε μια οικογένεια χωρίς να ξέρουμε το γιατί. Και ένα περίπου, ή μάλλον χωρίς να έχουμε απομονώσει το υπεύθυνο γονίδιο. Και ένα περίπου 10% είναι κληρονομούμενος, γονιδιακός, που ξέρουμε το υπεύθυνο γονίδιο. Αν λοιπόν ο φορέας του γονιδίου διαπιστωθεί, τότε έχει ανάλογα με τη δυνατότητα του γονιδίου να εμφανιστεί ένα ποσοστό να εμφανιστεί αυτή η νόσος. Σε μερικές περιπτώσεις, όταν οι άνθρωποι φέρουν τα δύο πολύ δηλητηριώδη γονίδια, που είναι το BRCA1 και το BRCA2, τότε το ποσοστό αυτό για όλη τη διάρκεια της ζωής αγγίζει το 70%. Πράγμα το οποίο αντιλαμβάνεστε ότι είναι ισοδύναμο με τη βεβαιότητα ότι θα νοσήσει. Γι' αυτό τώρα τελευταία μας κάνουν πολλές ερωτήσεις κυρίες. Το είδαμε σε μια γνωστή ηθοποιό στην Αμερική. Τη Ζολή. Μπράβο, που αφαίρεσε προληπτικά τους μαστούς της γιατί ήξερε ότι θα νοσήσει επειδή είχε η μητέρα της. Και τις οθήκες έχει βγάλει. Και τις οθήκες. Γιατί και εκείνες κινδυνεύουν σε ένα ποσοστό 60% να προσβληθούν. Και με αυτόν τον τρόπο θεωρείτε ότι προστατεύεται να μην νοσήσει? Δηλαδή, αφαιρώ τους μαστούς μου, έχω αποτέλεσμα να μην το πάθω? Καταρχάς πρέπει να σας πω ότι υπάρχει ένα ρεύμα να γίνονται μαστεκτομές προφυλακτικές. Αυτές οι προφυλακτικές μαστεκτομές δεν είναι για όλους, δεν χρειάζονται για όλους και δεν βοηθούν όλους ή όλες. Δεν πρέπει. Όμως, εκείνοι οι οποίοι κουβαλάν, φέρουν γονίδιο το οποίο έχει μεγάλη δυνατότητα εμφάνισης, μεγάλο κίνδυνο ανάπτυξης της νόσου,
αυτοί πρέπει να προβαίνουν σε προφυλακτικές επεμβάσεις, γιατί έχει βρεθεί ότι μόνο ας πούμε η αμφωτερόπλευρη οθικεκτομή βοηθάει στο να αποτραπεί η νόσος σε ένα ποσοστό 40-50%. Άρα είναι πολύ σημαντικό. Επίσης είναι πολύ σημαντικό ότι αν δεν υπάρχει μαστός, ενδεχομένως δεν υπάρχει και όργανο στόχος. Μπορεί να αναπτυχθεί κάτι άλλο, αλλά για την ώρα, κάνοντας την προφυλακτική μαστεκτομή, βοηθάμε να μην εμφανιστεί η νόσος. Εάν προσθέτουν χρόνια ζωής, είναι κάτι που μπορούμε να το συζητήσουμε, είναι κάτι που από εκείνα τα μπερδευτικά των στατιστικολόγων, πάντως η απάντηση είναι ναι, δίνει χρόνια ζωής. Μάλιστα. Γιατρέ, κάτι άλλο. Πόσο είναι γυναικεία υπόθεση ο καρκίνος του μαστού, ή είναι και ανδρική υπόθεση? Βεβαίως. Είναι 99% γυναικεία υπόθεση και 1% ανδρική. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ένας στις 100 γυναίκες άντρας θα προσβληθεί. Άρα, επειδή προσβάλλονται πολλές γυναίκες, το ποσοστό των ανδρών δεν είναι αμεληταίο. Δεν είναι σπουδαίο, αλλά δεν είναι και αμεληταίο. Ο ανδρικός μαστός, ο ανδρικός καρκίνος του μαστού έχει μερικές διαφορές από το γυναικείο, αλλά γενικά τον θεραπεύουμε περίπου με τους ίδιους κανόνες. Άρα, ό,τι λέμε για τις γυναίκες εννοείται πως ισχύουν και για τους άντρες. Απλά δεν κάνουμε μαστογραφίες, εκτός αν υπάρχει λόγος. Αλλιώς δεν είναι σαν μέτρο προφύλαξης. Ο καρκίνος του μαστού την τελευταία δεκαετία έχει ελαττωθεί το ποσοστό των θανάτων που προκαλεί. Δηλαδή, ενώ ανακαλύπτουμε περισσότερες γυναίκες ή και άντρες με καρκίνο του μαστού, εν τούτης το ποσοστό θανάτων έχει μειωθεί. Αυτό λοιπόν το πολύ σημαντικό νέο, το ότι επιτέλους μετά από τόση προσπάθεια και τόσα τρισεκατομμύρια δολάρια βλέπουμε φως στο τούνελ, έχει επιτευχθεί χάρη σε 2-3 παράγοντες. Ένας από αυτούς είναι η έγκαιρη διάγνωση που γίνεται με την κλινική εξέταση και τη μαστογραφία. Ο δεύτερος είναι η μεγάλη διάδοση της επικουρικής, της προφυλακτικής θεραπείας. Και το τρίτο είναι ότι μπορούμε να ανακαλύπτουμε τους προδιαθεσικούς παράγοντες και να αλλάζουμε όπου χρειάζεται τον τρόπο ζωής και έτσι να ελαττώνουμε τον αριθμό των γυναικών που εν τέλει θα νοσήσουν. Μάλιστα, πολύ σημαντικό νέο αυτό που μας λέτε και πολύ αισιόδοξο και δίνει πραγματικά θάρρος στις γυναίκες και να συνεχίσουν την ζωή τους φυσιολογικά πια μετά από μια τέτοια επέμβαση, αν ποτέ νοσήσουν, και γενικότερα, όπως μας είπατε, η πρόληψη τελικά είναι το πιο σημαντικό πράγμα για να μην νοσήσουμε και να είμαστε υγιείς και να ζούμε τη ζωή μας φυσιολογικά σαν γυναίκες πλέον. Ακριβώς. Ωραία.